κύριος Παπύρης, ο οποίος είναι και ο νέος πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της αγοράς της Θεσσαλονίκης, της γνωστής Λάχης Αγοράς. Γεια σας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση, ιδιαίτερα τους συμμετέχοντες που κάναν και μακρινές αποστάσεις από άλλους νομούς και αυτό δείχνει τον ενδιαφέρον που υπάρχει για αυτή τη συμμετοχή. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, δεν θα επαναλάβω πράγματα τα οποία είπε στο χαιρετισμό του και ο κύριος Υπουργός, αλλά και στην ομιλία του ο κύριος Γιαννακάκης, αναλύοντας το νομικό και το θεσμικό πλαίσιο βάσει των οποίων κινούνται οι διαπραγματευτικές οργανώσεις. Εγώ θα σταθώ κυρίως σε κάποια θέματα τα οποία πρέπει να τα πάρουμε σοβαρά υπόψη μας για να έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία επιδιώκουμε. Και ποια είναι αυτά τα θέματα. Όσοι ζούμε σε αυτή την περιοχή, αλλά και ευρύτερα, με πολλούς, όλα αυτά τα χρόνια συζητάμε και έχουμε καταλήξει σε εικόνα και απόψεις ότι η κατάσταση αυτή η οποία υπάρχει στον πρωτογενή τομέα, στους συνεταιρισμούς, στην αγορά, στους παραγωγούς, δεν πάει άλλο. Αυτή είναι μια κουβέντα και συζήτηση που την κάνουμε μεταξύ μας εδώ και αρκετά χρόνια. Σήμερα νομίζω ότι το δεν πάει άλλο πρέπει να το κάνουμε πράξη. Πιστεύω είναι το πιο κατάλληλο χρονικό διάστημα. Και αυτό οφείλεται σε τρεις παράγοντες. Ο πρώτος είναι ότι όλο αυτό το διάστημα αποκτήσαμε μία ωριμότητα για το ότι δεν μπορεί να πάει άλλο με την όλη σημασία της δέσμευσης. Το δεύτερο είναι ήρθε η ίδια η κρίση και μας πιέζει μέχρι μας εκβιάζει, δεν μπορούμε να σταθούμε διαφορετικά. Και τρίτος βασικός παράγοντας, ίσως πιο σημαντικότερος, ότι σήμερα έχοντας εξασφαλισμένη την πολιτική βούληση της κυβέρνησης, είναι ευκαιρία να τον αξιοποιήσουμε για να υλοποιήσουμε ένα όνειρό μας, το οποίο δεν είναι και η ανακάλυψη του τροχού, είναι ένας θεσμός διαπραγματευτές που σε άλλες χώρες εδώ και δεκαετίες λειτουργούν και έχουν τα αποτελέσματα τα οποία φιλοδοξούμε και επιδιώκουμε να έχουμε και εμείς. Αυτό σημαίνει όμως ότι μέχρι σήμερα τότε δεν το καταφέραμε. Δεν ήταν μόνο γιατί δεν ήμασταν όριμοι ή για διάφορους άλλους λόγους, ή ανίκανοι είδες, ή ενδιάζαν είδες και στόματα. Ήταν γιατί αυτά ήταν τα επιμέρους. Τα κύρια ήταν γιατί αυτή την κατάσταση τη συντηρούσαν ισχυρά οικονομικά συμφέροντα. Τα οποία αυτά τα ισχυρά οικονομικά συμφέροντα είχαν και την κεντρική πολιτική στήριξη. Το χάος στην αγορά, οι απλήρωτοι αγρότες, τα κανόνια, το μητρό εμπόρων, το οποίο θεσπίστηκε νομικά, ποτέ δεν λειτουργήσε. Και ένα σωρό άλλα πράγματα μπορούμε να αναφέρουμε, ήταν οι βασικοί παράγοντες που δεν έγινε στην Ελλάδα αυτό που έγινε σε άλλες χώρες. Σήμερα αυτά έχουν ξεπεραστεί, είναι πλέον στο χέρι μας όλων που έχουμε κοινά συμφέροντα και κοινά οράματα να υλοποιήσουμε. Είναι σημαντικό το ότι πιστεύουμε εμείς, πάντα πιστεύαμε, αλλά σήμερα πιστεύει και η πολιτική ηγεσία ότι ο πρωτογενής τομέας, ή αλλιώς αν θέλετε το αγροτοδιατροφικό σύμπλεγμα, όπως είπε ο κύριος Υπουργός, είναι ένας βασικός παράγοντας της αγοράς. Σήμερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, παράδειγμα, η μεγαλύτερη βιομηχανία είναι των τροφίμων. Δεν είναι ούτε των αυτοκινήτων, ούτε των αεροπλάνων, ούτε των ρομπότ. Είναι των τροφίμων. Και η Ελλάδα έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα στα τρόφιμα. Συγκριτικά πλεονεκτήματα τα οποία πολύ λίγο τα έχουμε αξιοποιήσει. Δεν αναφέρω μόνο στο ρολάκι. Πώς τα πουλάμε, πού τα πουλάμε. Είναι χαρακτηριστική η περίοδος αυτή των ημερών. Όλοι ομολογούμε και πριν και χθες και προχθές ότι το ρολάκι του φέτος είναι λίγο σε σχέση με πέρυσι, ότι η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη και δεν μπορούμε να την καλύψουμε, και όμως οι τιμές είτε είναι πολύ χαμηλές στο πάτο και το χειρότερο ανοιχτές. Και το χειρότερο ανοιχτές. Σε μια εποχή που
η προσφορά δεν μπορεί να καλύψει τη ζήτηση. Δηλαδή πότε θα έρθει στα ίσια η τιμή? Όταν θα αρχίσει να έχουμε παραγωγή 10 και να μας ζητάει η αγορά 5. Και αυτό είναι αποτέλεσμα της ανοργανωσίας η οποία υπάρχει μέχρι σήμερα. Άρα πιστεύουμε, και όσοι είμαστε παρόντες σήμερα εδώ για να είμαστε, ότι τα παραπάνω τα πιστεύουμε. Και πρέπει να πάρουμε την υπόθεση πάνω μας, να την πάρουμε στα χέρια μας. Δεν μπορεί η Ελλάδα να είναι η χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία μέσα από τις ομάδες παραγωγών, τους συνεταιρισμούς γενικότερα, να διακινεί το 12 με 13% των προϊόντων, όταν οι άλλες χώρες διακινούν από 80 μέχρι 99 ή 95%. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε σαν χώρα διασπαστικά, συνεχίζοντας να δέντε κάποια κατάλοιπα της εποχής για το ροδάκινο μελά των αποσύρσεων. Ο καθένας μας κάνει μια ομάδα για να μπορεί να έχει πλεονάσματα και διασπάστηκαν οι φορείς. Δεν μπορούμε, πολύ χειρότερα, να συνεχίσουμε να λειτουργούμε ανταγωνιστικά. Όλοι οι εμπλεκόμενοι στα φρούτα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να κλείσουμε πέρα το ανταγωνιστικό που είναι αντικειμενικό, το συμφέρον του αγοραστή με τον πολιτή, το έμπορα με τον παραγωγό, να κυριαρχήσει το συνεργατικό. Ότι ο κοινός στόχος είναι να αυξήσουμε την τελική υπεραξία του προϊόντος προς τον καταναλωτή, σε ένα επίπεδο όμως που να μπορεί να το φάει ο καταναλωτής προς την παγκόσμια αγορά και να έχουμε ένα δίκαιο μοίρασμα αυτού του εισοδήματος. Μέχρι σήμερα τι γινότανε? Στον ανταγωνισμό που ήταν κυρίαρχο σε βάρος του συνεργατισμού, πάντα το κόστος και την πίεση την πλήρωνε και την πληρώνει ο πρώτος κρίκος. Ο παραγωγός δηλαδή. Ακριβένει ζάχαρη, πρέπει να μειώσουμε την πρώτη ύλη από τον παραγωγό. Ακριβένει το μεταφορικό, για να είμαστε ανταγωνιστές πρέπει να μειώσουμε από τον παραγωγό. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, γιατί πιστεύουμε ότι έχουν εξελιχθεί τα όρια και μάλιστα σε κάποιους κλάδους έχουμε και αρνητικά φαινόμενα σταδιακής με φοβερούς ρυθμούς μείωσης της πρώτης ύλης. Και αυτό θα έχει τεράστιες συνέπειες, δεν είναι της ώρας να το αναφέρουμε. Από σήμερα λοιπόν πρέπει να συμφωνήσουμε ειλικρινά, γι' αυτό μας βρεθήκαμε εδώ, να σχεδιάσουμε μαζί και να οργανώσουμε την κατάσταση μαζί. Δεν υπάρχει αρνήση, το συνομολογούμε. Άρα δηλώνουμε ο καθένας, ο κάθε φορέας, τη συμμετοχή του στην ίδρυση της διαπαγγελματικής και θεσμικά, ποιοι δεχόμενοι να συμμετέχουμε, αλλά και ουσιαστικά με τις προτάσεις μας. Γιατί οι προτάσεις που αναφέρθηκαν, ουσιαστικά και από τον κύριο Γιαννάκη και από τον κύριο Αποστολή και από μένα, είναι κάποιες μιας μικρής ομάδας και κάποιων απόψεων. Ο πλούτος ο δικός σας είναι πολύ μεγαλύτερος. Και αυτός πρέπει να κατατεθεί και να σωματωθεί στην προσπάθεια την οποία κάνουμε. Τα όσα θετικά αναφέρθηκαν από τους προηγούμενους ομιλητές και από τον κύριο Υπουργό, ο οποίος αναγνωρίζει τις θετικές ιδιαιτερότητες της περιοχής και τις αναγνωρίζει γιατί επανειλημμένα έχει επισκεφθεί την περιοχή και σε άλλες καταστάσεις περσινές και παλιότερες και με τις επαφές που έχει όμως και θεσμικά, είτε πριν σαν εκπρόσωπος υπεύθυνος για τα αγροτικά του ΣΥΡΙΖΑ, είτε πολύ περισσότερο σήμερα σαν υπουργός. Είμαστε πραγματικά η πιο οργανωμένη περιοχή σε σχέση με όλη την Ελλάδα. Το ανέφερε πολύ περισσότερο ο κ. Γιαννάκης και συμφωνώ και εγώ ότι πράγματι έτσι είναι. Όμως, πέρα από αυτό υπάρχουν και τα άλλα. Και αν δεν τα αντιμετωπίσουμε τα άλλα, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και ποια είναι τα άλλα? Είναι ότι στον πολίτο κόσμο και στους παραγωγούς, ακόμα αυτό το θετικό που έχουμε, δεν αντιστοιχεί στην καλύτερη εικόνα. Μπορεί οι άλλες περιοχές να έχουν ένα βαθμό συσπήρωσης και οργάνωσης 5 ή 6% ή 2,
Άρα και εμείς με το 15 ή 20 είμαστε πολύ μακριά, τουλάχιστον από το 60, 70 και το 80. Και τότε ο κόσμος προτιμάει, κακώς, κατά τη γνώμη μου, να μην οργανώνεται, να μην συμμετέχει στις συλλογικότητες, στους συνεταιρισμούς, στις ομάδες παραγωγών. Νομίζω έχουμε μια ευθύνη, πέρα από τα θετικά που αναγνωρίζουμε, και αυτές οι ομάδες και οι συλλογικότητες και οι οργανώσεις παραγωγών και όλα τα άλλα. Και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το δούμε πολύ σοβαρά, ποια είναι αυτά τα αρνητικά, τα οποία πρέπει να τα ξεπεράσουμε και σταδιακά, δεν μπορεί να γίνει από τη μία μέρα στην άλλη, σταδιακά η συκοφαντία, η δυσφήμιση η οποία έγινε σε βάρος της συλλογικότητας του συνεταιριστικού κινήματος να αποκατασταθεί στους παραγωγούς, να πιστέψουν βλέποντας καθημερινά στην πράξη ότι το μέλλον τους είναι αυτό, είναι η ένταξη μέσα στις συλλογικότητες. Είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα. Έχει κατασυκοφαντηθεί η συλλογικότητα, το συνεταιριστικό κίνημα, χωρίς όμως να είναι άμυροι ευθυνών και οι ίδιοι οι συνεταιρισμοί. Και κυρίως η ηγεσία της, κύριε Νακάκη, οι πασεγές, η οποία όλα αυτά τα χρόνια το ενδιαφέρον ήταν μόνο πώς θα διαχειριστεί τις επιδοτήσεις. Που οι προτάσεις ήταν να αποσυνδέει τις επιδοτήσεις από την παραγωγή. Και φτάσαμε στα καπνά, στα αποτελέσματα που φτάσαμε και εδώ κτλ. Αυτά πρέπει να τα πάρει σοβαρά υπόψη όλοι μας, κυρίως στο Υπουργείο, με τη νέα κάψη στα περιθώρια που υπάρχουν, να επανασυνδυαστεί. Θέλουμε να έχουμε λόγο στον επανασυνδυασμό, να συνδεθούν οι επιδοτήσεις με την παραγωγή και σταδιακά να αποκτήσουμε, να αρχίσουμε να κατακτάμε το ηθικό πλεονέκτημα οι οργανώσεις, οι συνεταιρισμοί απέναντι στο εισαγωγικά, χωρίς εισαγωγικά αγορά που είναι ένα επιχείρημα επιβολής των ισχυρών απέναντι στους αδύνατους που είναι η παραγωγή. Και αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Πολύ περισσότερο στην Ελλάδα που η παραγωγή μας είναι μικρή και μεσαίη. Διαφορετικά πιστεύω το εγχείρημά μας θα είναι πολύ αδύνατο και ή δεν θα προχωρήσει ή θα προχωρεί με πολύ αργά και μικρά βήματα. Άρα πρέπει, ξεκινώντας από σήμερα εδώ, να πιστέψουμε οι ίδιοι εμείς, οι οποίοι παίρνουν την πρωτοβουλία, ότι ο πυρήνας της διαπαγγελματικής πρέπει να είναι η αλληλεγγύη, πρέπει να είναι η αντίληψη ότι όλοι μαζί, ο κάθε κρίκος από τη θέση του, να συμβάλλουμε στην αύξηση της υπεραξίας του προϊόντου. Για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και να καθορίσουμε μια πολιτική στρατηγικής και προοπτικής, και όχι κάθε χρόνο βλέποντας και κάνοντας, να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε, να μπορέσουμε να ανεβάσουμε τις απαιτήσεις και τα δικαιώματά μας απέναντι στο Υπουργείο και στους έχοντες την κεντρική πολιτική εξουσία. Κλείνω, θέλω να σας δηλώσουμε δύο πράγματα. Ότι συμμετέχοντες από εδώ και πέρα πρέπει να είμαστε ουσιαστικά συμμετέχοντες και όχι είτε αναθέσεως. Να αναθέσουμε δηλαδή σε 2, 3, 5, πάτε εσείς και εμείς όταν μας χρειαστούν ή κάνετε συνέλευση και ψηφίζουμε ή δίνουμε τη συνεισφορά μας κτλ. Υπάρχει μεγάλη δυναμική σήμερα εδώ μέσα, υπάρχει μεγάλος πλούτος, δύναμη σκέψεων, απόψεων, από όσο γνωρίζω από προσωπικές συζητήσεις όλα τα πράγματα που κάνουμε, και αυτό είναι το στίχημα να μπορέσουμε να τον εντάξουμε σε ένα κεντρικό στόχο που θα πετύχουμε. Ένας δεύτερος παράγοντας που πρέπει να πάρουμε σοβαρά υπόψη είναι ότι αυτή η διαπαγγελματική πρέπει να έχει, πέρα από τον κεντρικό της ρόλο που αναφέραμε και αναφέρουν και οι θεσμοί, πρέπει να έχει και τον κοινωνικό της ρόλο. Πρέπει να έχει πολύ ισχυρούς δεσμούς με τις τοπικές αρχές, με την περιφέρεια, με τους δήμους, με τους συλλογικούς φορείς, τους κοινωνικούς φορείς, το επιμελητήριο και όλους τους άλλους. Για να μας νιώσει και η κοινωνία ότι είμαστε μέρος δικό της. Πιστεύω ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις, θα φανεί από σήμερα. Εγώ καλώ από εδώ πέρα εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής το λόγο πλέον να το πάρετε οι φορείς από κάτω και να δηλώνετε πέρα από τις απόψεις και ποιοι αρχικά συμμετέχουν σε αυτό το εγχείρημα. Ένα στοιχείο είναι αυτό που θέλω να βάλω στις δουλειές. Και ένα δεύτερο, η συμμετοχή και στην Επιτροπή, γιατί ακούστηκαν οι προτάσεις, τις ανέφερε ο κ. Γιαννάκης, αυτό όμως είναι προτάσεις. Δεν σημαίνει ότι
δεν μπορούν να αλλάξουν, να βελτιωθούν, να τροποποιηθούν ή να γίνουν οτιδήποτε άλλο. Συλλογικά, όλοι μαζί θα προχωρήσουν με τη διαδικασία που είπε ο κ. Γιαννάκης. Και εμείς αναλάβαμε μια ευθύνη στη συνεργασία με το Υπουργείο να φτάσουμε τη δουλειά μέχρι σήμερα εδώ. Και σε αυτό που αναλάβω νομίζω ότι τα πήγαμε καλά. Από εδώ και πέρα την υπόθεση να την πάρουμε όλοι μαζί για να την προχωρήσουμε παραπέρα. Ευχαριστώ.